Γεια σας παιδιά, Νίκολας Μανώρης εδώ πέρα. Θα παίξουμε Skies of παιχνίδια. Ποιος είναι για οδήγημα του λεωφορείου. Πότε μεγαλώσω θα γίνω οδηγός. Σε μία μέρα θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι. Θα είναι πολύ καινούριο. Δεν είναι καινούριο, αλλά έχει βγει το 2017, δεν ξέρω πότε έχει βγει, αλλά πάμε να δούμε εδώ πέρα. Πάμε να κάνουμε το Gearbox και διαφημίσεις αυτό. Πάμε λοιπόν, θα ξεκινήσουμε. Λοιπόν, τώρα έχουμε ξεκινήσει από εκεί που ήμουν εγώ, γιατί έπαιξα και το πρωί. Για να μην έχει και πολύ ήχο. Εδώ πέρα θα πρέπει να είναι λίγο πολύ σιγανό. Θα πρέπει να ανέβουμε πολύ γρήγορα. Πρέπει να πάει λίγο η ταχύτητα στο... Τι κάνει εκείνο τα ταξί, δεν χαζόδε. $396. Come on. Παραλίγο να τρακάρω. 390. Come on. Όχι. Παίρνει πάρα πολλά λεωφορεία, οποίες θα πρέπει να προσέχουμε. Θα πρέπει να σιγαίνουμε εδώ πέρα. Σιγά σιγά, απλά και όμορφα. Ακούσατε τη κόρνα. Τράκαρα το αμάξι ρε φίλε. Ρε φίλε, τι είναι αυτό το πράγμα. Το έκανα shortcut. Ρε πω, τι είναι αυτό. Αυτό το στρίψιμο. Θέλω να πάμε λίγο εδώ πέρα. Πάτες. Πάμε έτσι εδώ, όχι. Σιγά σιγά, απλά και όμορφα. Όπως πήγαμε το Σάββατο στην Κατερίνη, έτσι έκανε. Παναγία μου στέλνε. 300 μέτρα. Πώς το έκανε. 288 μέτρα.
χιλιόμετρα είναι, δεν ξέρω. Shortcut. Oh my. Πόσα? 5 λεπτά. Θα κάνουμε ένα ολόκληρο βίντεο. Εδώ πέρα θα πρέπει να έχει κάποιες δρομικές καταστάσεις το να μην έχουν shortcut. Εδώ πέρα δεν έχει shortcut. Πάμε ευθείαν. Είχε shortcut εκεί πέρα. Τώρα πάμε για τη βενζίνη. Πάμε Λειψία. Εδώ πέρα λέει ότι γράφει Λειψία. Κατόν 8 χιλιόμετρα, πας καλά. Μπορεί να μην είναι χιλιόμετρα. Όλα αυτά είναι Λειψία. Εγώ θα πάω από το δεξιό. Και τελικά πας καλά. Πετρόλα. Εδώ μπορούμε να κάνουμε λίγο ένα shortcut. Φύγε από εδώ πέρα. Bye bye. Λυρίδα. Easy peasy lemon squeeze. Kilometers, meters. Kilometers. Oh! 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 Το είδατε, παιδιά. Εδώ πέρα έχω λίγο κολλήσει. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, subscribe στο βίντεο μου. Γεια σας.